Καλύτερο το βίντεο, κοίτα πώς το κάνω. Κοίτα πώς το κάνω. Το τελευταίο δευτερόλεπτο. Κοίτα πώς το έχω κάνει, Άγγελε, το βίντεο. Κοίτα πώς το έχω κάνει το βίντεο, πιο καλύτερο. Μάνο, κοίτα πώς το έχω κάνει το βίντεο, κοίτα πώς είναι, πιο καλύτερο. Κόρνε. Έτσι. Εγώ το έκανα πιο, να φαίνεται πιο μεγάλο, αυτό είναι πιο μεγάλο. Εδώ είναι πλάγιο. Άγγελε, μετά εγώ παίζω μέσα. Ποιος παίζει? Εγώ εναντίον το μάμο. Ναι, δεν είναι πλάγιο. Θα πάρω το Άγγελο. Εντάξει. Εγώ θα. Εγώ θα. Εγώ τελείω. Τι φοβάσαι? Πέτρα μολύ ψάλει χαρτί. Ναι. Στα τρία. Πέτρα. Περίμενε. Για να μην ξέρει όλες τι θα κάνει. Πέτρα μολύ ψάλει χαρτί. Δύο. Τρία, εγώ το παίρνω. Ωραία. Ο Σουάρες. Ένα τέλειο γκολ από το Σουάρες. Δεν το πιστεύω. Η Μπαρσελόνα προηγείται 1-0. Θα βάλουν γκολ ή θα ιτηθούν. Ωραία, δεν μπορώ με αυτό. Δεν είναι μαζί. Παίξαμε πέτρα μολύ ψάλει χαρτί. Παίξαμε πέτρα μολύ ψάλει χαρτί. Πάμε ξανά. Όχι. Γιατί φοβάσαι? Τόσο ωραία φάση. Δεν το πιστεύω. Η Μπαρσελόνα προηγείται. Έλα ρε Μάνο, εσύ έπαιξες με αυτό. Δεν είναι μια ωραία. Μπορεί να βάλουν. Μπορεί να. Πώς το μόνο. Τι να την πω. Η αντίπαλη ομάδα θα βάλει γκολ. Γκολ! Ο Σέρτζιο Μπούσκετς. Μίλησα πολύ αργά. Ο Σέρτζιο Μπούσκετ. Ένα τέλειο γκολ. Δεν το Ρε, αυτό δεν πιστεύω. είναι δίκαιο να παίξεις εσύ με το βίντεο. Παίξαμε πέτρα μολύ ψάλει χαρτί. Έπαιξε εναντίον του Μάρκου Μαθηνά. Άγαμος. Πρέπει. Άγαμος. Εσύ. Με ποια. Όχι, θα Φέρει το Μάρκο εδώ τώρα. Μάρκο. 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 Εκεί νομίζω. Ημίχρονο. Να, εκεί είναι. Και τελείωνε το ημίχρονο. Γκολ τη φωνή το εκεί. Μάρκο. Ελάχιστα. Ξαναρχίζει το μάτς. Σέντρα έχουν οι αντίπαλοι. Η Μπαρσελόνα παίρνει την μπάλα. Ή και όχι. Μίλησα πολύ αργά. Γκολ! Ο Σουάρες. Κι άλλο ένα γκολ ο Σουάρες. Πήρανε φωτιά. Δεν το πιστεύω. Πήραμε φωτιά στον γκολ. Δεν έχω και χαρτί ρε παιδιά να πήγαινα τουαλέτα. Ωραία, πώς θα παίξουμε αυτό? Είναι αλήθεια. Κοίτα πώς κολλάει. Κοίτα. Αυτό παίζεις. Αυτό δεν ξέρω πώς να πάω. Δεν ξέρω. Εύκολο να το ξαναπαίξουμε αυτό. είναι Όχι. Γιατί δεν παίζεις εσύ το εύκολο. κολλάει. Είναι αυτό βολεύαμε. Ο αδελφός του Μάρκο. Μάρκο! Γεια. Μάρκο! Έλα σε μόνος μια ώρα. Μετά να παίξω εγώ με τον Μοχάμετ. Όχι ρε παιδιά, όχι. Να μην παίξω. Έλα να Όχι, το παίξω. επόμενο βίντεο είναι Uncharted. Το επόμενο βίντεο είναι Uncharted. Σουτ ρε! Άγγελε είσαι πολύ άμπαλος, το ξέρουμε. Ναι, οι άδες πόσα γκολ έχει Όχι, βάλει. αυτός το έλεγε. Ο Σουάρες πόσα γκολ έχει βάλει. Πόσα σου άρεσε έβαλε? 3. Όχι, 2. Και ένα έβαλε ο Μπούσκετς. Ένα έβαλε ο Μπούσκετς Σέρτζιο και δύο Σουάρες. Αλλά εμένα με έβαλε 4 ο Σουάρες, 4 ο Μέση και Πάμε, παίξε 2 μπάσκετ. Ράκτιβ.
Παίξε πάσες. Πίστεψε με, πάσες είναι καλά. Έλα, Τώρα. τι μας είπες. Σουτ. Μαλάκα, μισό χρόνο δέρμα. Ρε, γιατί το κάνεις τόσο κοντά. Για να φαίνεται πιο καθαρά. Έλα, σουτ! Ωραία, τι έχασε! Από εκεί σου! Δεν γίνεται, από εκεί αποκλείεται. Το έχω δοκιμάσει και δεν είναι. Ο Νιέστα. Είναι πως, μια ερώτηση, πώς γίνεται να έχεις βάλει 4 γκολ από τον Μέση, 4 γκολ από τον Νιέστα και 4 γκολ από τον Σουάρες. Είναι πανεύκολο. Όταν σου είπα ότι κέρδισα 20. Ναι, αυτό έλεγα. Έβαλα 4 ο Νιέστα, 4 ο Μέση και ο Σουάρες και μετά συνεχόμενα. Όχι! Κροσκάρι! Εμένα όλα τα βάλε ο Μέση. Μαλάκα ήμουν από έξω γαμούτια αρχίδια. Το τελευταίο. Είναι από έξω βγήκα, κοίτα, είχα πει Το ήδη. τελευταίο Ποιος ήταν και offside? γκολ ήταν Μαλάκα. ο Μέση. Όχι, ήμουν πίσω από το Μπράβο. από το offside. Δεν έχει σφυρίξει ότι είναι offside. Κάνε ρε πούστης. Κάνε ρε πούστης. Κόρνερ! Πλάγιο! Παίξε πέσα. Ωραίος. Ρε, ξέρει καλύτερα από σένα ο Άγγελος. Όχι ο καλύτερα από όλους στο FIFA 17. Ναι, σιγά. Έχει, το ξέρω. Ρε, είναι ακριβό το FIFA 17 στα πάντα. Ρε, από τότε που ήμουν 5 χρονών ο ξάδερφος μου έχει FIFA και παίζω. Ναι, και εγώ το ίδιο, Να 5 σου κάνω μια χρονών. ερώτηση. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ένας φίλος μου έχει το FIFA 17 και παίζω μαζί του. Και είναι πιο ωραίο. Αλλά το PES είναι λίγο πιο ωραίο. Απλά πας πιο γρήγορα να το PES. Άμα παίξω PES, θα σκίζω όλους. Θα βάλω εκατομμύρια Πρέπει να σε κερδίσω. Πολύ άμα θες. Εγώ λέω στο PES, δεν λέω στο FIFA. Ναι, θα σου πω και κάτι κι άλλο. Μη λες όταν χάνω ότι γιατί είπες τότε. Άγγελε, τελείω. Κάτσε, κάνει το Άγγελος. Γκολ ο Σουάρες. Χάτρικ. Στο 90 είναι. Ναι, στο 90. Ένα το λίγο θέλω να σου πω κάτι σε μένα. Στο Μοχάμι δώστε να το ποτάει. Όχι, κάτσε ρε. Πάτα time out. Πάτα time out. Μόλις θα τελειώνει. Στο 90 είναι, άσε στο 90. Σταμάτα το μέχρι. Έλα, Άγγελε. Στο 90 είναι. Εντάξει, τελείωσε τόσο να τελειώσει το 90. Άμα φύγει να το συνεχίσω. Όχι. Έλα. Έχουμε να πούμε κάτι μέσα στη τριάδα. 30 ή Μας και μέρα. Τριάδα. για να... Άγγελε, βάλει την out. Βάλει την out. Όχι ρε, να βάλει άλλη ράμπο. Άμα μπορέσει. Άμα δεν μπορέσει, θα την βάλει out. Γιατί να την βγάλει out. Για να τελειώσει το match. Τελειώνει πίσω. Έλα. Δεν το πειράζει κανείς. Δεν παιδιά δεν παίζει κανείς. Δεν παίζω, απλά θα κάτσω. Έλα. Καταπληκτικός αγώνας. Φέρνω να... Δεν το πιστεύετε.